Εσύ Παναγιώτη, θα μου βρεις σε παρακαλώ πολύ μια γυναίκα τώρα να κάνουμε μια σοβαρή σχέση να φτιάξουμε τη ζωή μας. Εσύ σωστή γυναίκα θες. Σωστός άντρας είσαι. Εννοείται. Είσαι ρομαντικός. Εννοείται. Είσαι δουλευταράς. Αρκετά, 2 δουλειές. Είσαι βίος. Όχι βέβαια, κατά της βίας. Γιατί άμα είσαι βίος, Όχι, προστατεύουμε τις γυναίκες, δεν έχει τέτοια πράγματα. εδώ να ξέρεις, το 80% των πελατών είναι γυναίκες. Χαίρομαι γι' αυτό, γιατί εντάξει. Εσύ τι ακριβώς ψάχνεις? Ψάχνω μια γυναίκα να κάνω μια σοβαρή σχέση. Γιατί πας για ένα καφέ, βλέπεις την οποιαδήποτε κοπέλα είναι στο κινητό όλη την ώρα. Υπάρχει επαφή, δηλαδή πας να μιλήσεις και σου δίνει Facebook και Instagram. Ενώ εγώ θέλω να γνωρίσω την κοπέλα σαν κοπέλα. Εγώ θα γνωρίσω εσένα. Αν είσαι καλός άνθρωπος και άντρας, τότε θα μπει στο κομπτές. Το ίδιο ισχύει και για τις γυναίκες. Αν έρθεις εδώ να περάσεις καλά, να πας αλλού. Οπότε πες μου, τι ακριβώς ψάχνεις. Όχι, γι' αυτό είχα ενημερωθεί εξ αρχής και είχα μάθει την ασφάλεια που παρέχει και έτσι επέλεξα να έρθω, γιατί θέλω να βρω απαραίτητα κάτι σοβαρό. Θα βρεις μια μέρα που θα έχεις κενό.